Τον πρόσεξε τη στιγμή που μπήκε στο δωμάτιο. Δεν μπορούσε να εξηγήσει γιατί. Δεν είχε καν δει καλά το πρόσωπό του ακόμα. Δεν ήταν τα ρούχα του. Δεν ήταν το άρωμά του. Δεν ήταν κάτι που είπε. Ήταν κάτι πολύ πιο βαθύ, κάτι ενστικτώδες, χαραγμένο βαθιά μέσα στο γυναικείο μυαλό που ενεργοποιήθηκε τη στιγμή που μπήκε. Και εδώ είναι το σημείο που μπορεί να σε εκπλήξει. Δεν είχε καν συνείδηση ότι συνέβαινε. Οι γυναίκες σχηματίζουν άποψη για τους άντρες μέσα σε δευτερόλεπτα και οι περισσότεροι άντρες δεν έχουν ιδέα με ποια κριτήρια αξιολογούνται. Στα επόμενα λεπτά θα αναλύσω τα 5 συγκεκριμένα μέρη του σώματος που οι γυναίκες υποσυνείδητα, άμεσα και ακούσια αξιολογούν στους άντρες, βασισμένα σε πραγματική ψυχολογική έρευνα. Μείνε μέχρι το νούμερο 1, γιατί είναι αυτό που σχεδόν κανείς δεν αναφέρει και μπορεί να αλλάξει εντελώς τον τρόπο που παρουσιάζεσαι. Καλώς ήρθες ξανά στο κανάλι, όπου αποκωδικοποιούμε την ανθρώπινη συμπεριφορά για να την κατανοείς, να τη χρησιμοποιείς και να μην σε πιάνει ποτέ απροετοίμαστο. Το σημερινό θέμα βρίσκεται ακριβώς στο σημείο όπου συναντώνται η εξελικτική βιολογία, η κοινωνική ψυχολογία και η καθαρή ανθρώπινη φύση. Θα δούμε τι πραγματικά παρατηρούν οι γυναίκες στους άντρες, όχι τι λένε ότι παρατηρούν. Γιατί αυτές οι απαντήσεις συχνά επηρεάζονται από κοινωνικές προσδοκίες, αλλά τι δείχνει η επιστήμη ότι αντιλαμβάνονται πριν καν υποθεί μία λέξη. Πολλές μελέτες στην εξελικτική ψυχολογία, συμπεριλαμβανομένων ερευνών από το Πανεπιστήμιο της Καλιφόρνιας, το Πανεπιστήμιο του Λίβερπουλ και το London School of Economics, έχουν χαρτογραφήσει τα ακριβή φυσικά σημάδια που χρησιμοποιούν οι γυναίκες για να αξιολογήσουν τη γενετική καταλληλότητα ενός άντρα, την κοινωνική του κυριαρχία και τη συνολική του υγεία μέσα στα πρώτα δευτερόλεπτα οπτικής επαφής. Τα αποτελέσματα είναι εντυπωσιακά. Μερικά είναι αναμενόμενα. Άλλα είναι απροσδόκητα αντίθετα με τη διαίσθηση. Και όλα είναι πράγματα που μπορείς να βελτιώσεις. Ας ξεκινήσουμε, αρχίζοντας με κάτι που ίσως σε εκπλήξει πραγματικά. Τα χέρια, όχι το πρόσωπό σου, όχι η κοιλιακή σου, τα χέρια σου. Φαντάσου αυτό. Μία γυναίκα κάθεται απέναντι από έναν άντρα σε ένα πρώτο ραντεβού. Η συζήτηση κυλά ομαλά. Αλλά εκείνη συνεχίζει να ρίχνει ματιές σχεδόν υποσυνείδητα στα χέρια του. Δεν ξέρει πραγματικά γιατί. Μπορεί να μην το παραδεχτεί ποτέ. Αλλά το υποσυνείδητό της αναλύει αυτά τα δύο χαρακτηριστικά με λεπτομέρεια. Γιατί? Επειδή στην εξελικτική ψυχολογία τα χέρια ενός άντρα λειτουργούν ως ένδειξη υψηλής ακρίβειας του βιολογικού του παρελθόντος. Μία μελέτη του 2016 που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Evolution and Human Behavior έδειξε ότι οι γυναίκες αξιολογούν σταθερά τους άντρες με μακρύτερα δάχτυλα ως πιο ελκυστικούς, ιδιαίτερα τόσο σε βραχυπρόθεσμες όσο και σε μακροπρόθεσμες σχέσεις. Η αναλογία μεταξύ παράμεσου και δείκτη, γνωστή ως λόγος 2D4D, είναι ένας βιολογικός δείκτης που συνδέεται με την έκθεση σε τεστοστερόνη πριν τη γέννηση. Άντρες με χαμηλότερη αναλογία, δηλαδή με μακρύτερο παράμεσο, τείνουν να εμφανίζουν πιο αρενοπά σωματικά και συμπεριφορικά χαρακτηριστικά. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Οι γυναίκες προσέχουν επίσης την κατάσταση και την υφή των χεριών ενός άντρα. Έρευνα στην κοινωνική γνωστική επιστήμη δείχνει ότι τα τραχιά, φθαρμένα χέρια υποδηλώνουν δεξιότητα και σωματική εργασία, χαρακτηριστικά που ιστορικά συνδέονται με τον ρόλο του παρόχου. Από την άλλη πλευρά, καθαρά και περιποιημένα χέρια δείχνουν πειθαρχία και αυτοφροντίδα. Κανένα δεν είναι απόλυτα ανώτερο. Το πλαίσιο παίζει τεράστιο ρόλο εδώ. Τα χέρια σου επικοινωνούν πριν μιλήσεις. Αποκαλύπτουν σιωπηλά την ιστορία σου και εκείνη το αντιλαμβάνεται. Και υπάρχει και το πώς τα χρησιμοποιείς. Μια μελέτη του 2014 από το Πανεπιστήμιο του Χάρτφορντ έδειξε ότι οι άντρες που χρησιμοποιούν φυσικές και γεμάτες αυτοπεποίθηση χειρονομίες ενώ μιλούν, θεωρούνται πιο έξυπνοι και συναισθηματικά αξιόπιστοι. Όχι χαοτικές κινήσεις, αλλά ελεγχόμενες εκφραστικές χειρονομίες. Αυτό δείχνει συμμετοχή και παρουσία στη συζήτηση. Το συμπέρασμα είναι απλό. Παρατήρησε τα χέρια σου σε κοινωνικές καταστάσεις. Είναι κρυμμένα, σφιγμένα ή είναι ανοιχτά, χαλαρά και εκφραστικά. Μικρές αλλαγές, μεγάλη διαφορά. Τώρα, στο νούμερο 4. Αυτό έχει από τα πιο ισχυρά επιστημονικά δεδομένα
σε όλο το πεδίο της έρευνας για την ανδρική ελκυστικότητα και αφορά τη γνάθο σου. Φαντάσου αυτό. 2 άντρες μπαίνουν στο ίδιο event, φορούν παρόμοια ρούχα, έχουν περίπου το ίδιο ύψος και παρόμοια σωματική διάπλαση. Παρόλα αυτά, ο ένας τραβά αμέσως περισσότερη προσοχή από τις γυναίκες στον χώρο. Οι συζητήσεις φαίνεται να στρέφονται προς αυτόν. Γιατί? Η γραμμή της γνάθου. Μια καθορισμένη, δομημένη γνάθος είναι ένα από τα πιο ισχυρά υποσυνείδητα σήματα επιπέδων τεστοστερόνης και γενετικής υγείας που ο γυναικείος εγκέφαλος είναι προγραμματισμένος να εντοπίζει. Μία σημαντική μελέτη από το Πανεπιστήμιο του St. Andrews έδειξε ότι οι γυναίκες αξιολογούν συστηματικά τους άντρες με πιο έντονες γωνιώδεις δομές προσώπου ως πιο κυρίαρχους και σωματικά υγιείς, ιδιαίτερα για βραχυπρόθεσμη έλξη. Όμως γίνεται πιο σύνθετο και πιο ενδιαφέρον. Η ίδια έρευνα έδειξε ότι οι γυναίκες προσαρμόζουν αυτή την προτίμηση ανάλογα με το πλαίσιο. Όταν σκέφτονται μακροχρόνιους συντρόφους, συχνά προτιμούν πιο μαλακά, συμμετρικά πρόσωπα που δείχνουν ζεστασιά και συνεργασία. Αυτό είναι γνωστό ως το δίλημμα καλά γονίδια έναντι καλού πατέρα στην εξελικτική βιολογία. Η υψηλή τεστοστερόνη δείχνει ισχυρά γονίδια, αλλά συνδέεται και με λιγότερη συνεργατική συμπεριφορά στις σχέσεις. Έτσι, κάθε φορά που σε κοιτάζει, κάνει έναν πολύπλοκο ασυνείδητο υπολογισμό. Δεν βλέπει απλώς την εμφάνισή σου. Διαβάζει μια βιολογική αναφορά που έχει διαμορφωθεί εδώ και εκατομμύρια χρόνια.